ψάρεμα σήμερα θα είναι κάστρο. Έχω βέβαια και το σπινογάλα μου, όπως πάντα. Αλλά δεν θέλω να θυσιάσω καθόλου χρόνο από το κάστρο για να κάνω σπίνι. Θα αφιερωθώ στο κάστρο. Στα κενά σημεία, τα σημεία ηρεμίας, μαγάρι να μην υπάρχουν, θα παίξω και σπίνι και έγκυ. Καλή ψαρευτικά μέρα, ωραίος καιρός. Η πρώτη στάση για σπίνι εδώ πέρα θα είναι αναγνωριστική, όχι για το μέρος το ξέρω, για το μιας και περνάω και η ώρα δεν θεωρώ ότι είναι δυνατή για το κάστινγκ. Μπορεί κάνω περαστικό ψάρι. Yes. You know, now I will get a big fish. Yes. Άρα με το τσιγάρο στο στόμα. Έρχεται ένα μεγάλο κύμα από το σκάφος που πέρασε. Μόλις βρήκα μια μπουδανιά. Για να δούμε τι φυλάσσεις στην άκρη της. Έβγαλα μερικά μέτρα από την μέση. Τι βγάζει. Τελευταία ρηξιά.
Νιώθω ότι η θάλασσα δεν έχει τίποτα μέσα για τον τρόπο που ψαρεύω. Οπότε φύγαμε στο λιμάνι για casting. Ας πάω να στήσω τα καλαμάκια μου με την ισχύα μου. Όσο είναι μέρα ακόμα, να πιάσω και το μέρος. Γιατί τι χοροπηδάνε εδώ. Τι χοροπηδάνε εδώ, φιλαράκια. Ναι. Γιατί χοροπηδάνε τα ψαράκια εδώ. Μια ωρίτσα την αφιερώσαμε στο σπίτι. Θέλω να πέσω με τα μούτρα στο ψάρεμα και να απολαύσουμε και ένα ωραίο ηλιοβασίλεμα. Έφτασα. Ευτυχώς το μέρος που θέλω να ψαρέψω πίσω από το λιμάνι, από την έξω πλευρά. Δεν είναι φιασμένο. Είναι ένα κύριος εδώ πέρα. Ψαρεύει στην μπούκα του λιμανιού. Και καλά κάνει. Ας είναι εκεί πέρα να ψαρεύει. Απέναντι ψαρεύει πολλοίς κόσμος στην άλλη μεριά της μπούκας. Από ό,τι φαίνεται θα έχω πολύ παρέα όλο το βράδυ. Δεν ξέρω αν θα έχω όλο το βράδυ. Α, με σαρδέλα ψαρεύει ο κύριος. Για να δούμε. Πετάει μακριά ή κοντά. Κοντά πετάει. Να πιάσει εδώ πέρα την μπούκα. Λοιπόν, να βάλω γρήγορα τα καλάμια μου κι εγώ. Έχει ψωμί βραδιά. Μ' αρέσει πολύ η φάση. Φαίνονται όλα τέλεια. Τώρα θυμήθηκα ότι δεν πήρα σιαλού μου. Δεν βάλω κανένα παλιά. Έχει γύρω στους 16 βαθμούς Κελσίου. Φοβερό απόγευμα. Σε λίγο θα δούμε το ηλιοβασίλεμα, το απίστευτο. Στείνω τα καλάμια με το πάσο μου. Μην βιάζομαι. Η ώρα της αλήθειας. Για να δούμε, θα μας μαζέψει τα καλάμια. Πω το μπούστι έρχεται και δίπλα. Πάω να είμαι έτοιμος να κόψω. Έπεσε ο ήλιος, ακόμα δεν έχει τσιμπήσει τίποτα. Κάτι παλικάρια έρθανε για spinning που φύγανε. Ο θείος έπιασε ένα μικρό. Αρχίζει πέφτει το κρύο, άγρια. Απολαμβάνομαι το ηλιοβασίλεμα. Για να δούμε πώς θα πάει η βραδιά άραγε. Πολύ ηρεμία προς το παρόν, αλλά περιμένω το βράδυ να γίνει κάτι καλό. Έπεσε το βράδυ και είχαμε το πρώτο τσίπημα. Και φαίνεται να είναι και καλό. Για να δούμε.
μια λιγδίτσα. Υπό το φως της δύσης. Ένα μικρό μουρμουράκι και πιάστηκε από το μάτι. Άμα ζήσει, το κρύο αρχίζει και είναι τσουχτερό. Τσουφτερό, όπως λέγει ο γιος μου. Από εκεί το φεγγάρι έχει ανέβει. Σήμερα πρέπει να είναι παρσέλινος. Εδώ πρέπει να έχω ψάρι. Είναι καλό. Είναι στραβοπιασμένο, όχι. Στραβοπιάστηκε, γι' αυτό νόμιζα ότι είναι καλό. Θα πάμε να δούμε και το άλλο. Τζάμπος είναι γερμός. Πολύ κρύο, πολύ κρύο, τσουχτερό, πολύ γρασία. Τα δύο καλάμια χτυπήσανε. Το τρίτο που δεν χτύπησε είχε πάνω μια τσιπούρα. Σαν να ξυπνήσαν τα ψάρια, παιδιά. Η ώρα πήγε 12. Άρχισαν οι τσιμπιές να είναι έντονες. Άρχισαν οι τσιμπιές να είναι συχνές. Αλλά δεν πιάνονται. Λίγα τα ψάρια που έπιασα ως τώρα. Φεγγαράδα, πασέλινος, αεράκι γύρω στα 2 μποφόρ. Τώρα πήρα λίγο τα πάνω μου, ζεστάθηκα, κινήθηκα για να ρίξω ακόμα μερικές ποινιές για καλαμάρια. Τα συμπήματα είναι πολλά, τα περισσότερα δεν μπορώ να τα πιάσω. Ξέρω, τρώνε το δόλωμα, έχω αλλάξει αγκίστρι. Με κοροϊδεύουν ασύστολα, πολλά τσιμπήματα. Τα 3 στα 10 τα πιάνω, τα οποία δεν είναι κάτι ιδιαίτερα, είναι μικρά. Πάλι τσίμπησε τώρα.
τέτοια έβγαλε. Όχι. Πόση ώρα μπορεί να περιμένει. Κι όμως, μία φασολάδα μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Εκεί που είχε σκοπό να τα δώσει όλα και να κλείσει 24ωρο και βάλε στο ψάρεμα, μία φασολάδα τον έπεισε να γυρίσει πίσω. Ήταν αυτό που του πρόσφερε την θαλπορή πάνω σε αυτή την κρύα νύχτα. Χα! Άιντε! Φύγαμε! Κλασικά, εκεί που λες ότι τώρα φεύγω και μαζεύεις το καλάμι, πάνω στο καλάμι είναι μια τσιπούρα. Τι κάνεις τώρα, ξαναδολώνεις? Κάτι χοντρό, κάτι πολύ βαρύ, κάτι πολύ βαρύ έσκασε. Έκανε ένα παφλασμό φοβερό. Είναι αυτό ρε μαλάκα. Παιδιά, φώκια. Άντε. Και με φώκια. Μακάρι να τη δούμε. Πόπο, τεράστια είναι. Με τρόμαξε. Το είδαμε κι αυτό. Άρα η φώκια είναι σαν να μας λέει σιγά σιγά μάζεψε τα και φύγε. Και έτσι εξηγείται το ότι δεν, ενώ ήταν ιδανική μέρα για ψάρια, δεν βαριέσαι. Φώκια συνεχίζει και είναι εδώ πέρα και το παράξενο της υπόθεσης, όσο μαζεύω τα καλάμια βγάζω και ψάρια. Να τρελαίνομαι. Άλλη μια τσιπούρα. Αυτή είναι μικρή. Για τον μικρούλι θα την κρατήσω.